Νέες σοβαρές εξελίξεις έχουμε σήμερα όσον αφορά τα πεδία των μαχών στην Ουκρανία, καθώς οι ρωσικές δυνάμεις σημείωσαν 2 ακόμα σημαντικές επιτυχίες, με τη μία μάλιστα να μην είναι στις γνωστές κατευθύνσεις που έχουμε αναφερθεί τις τελευταίες ημέρες, αλλά στην εντελώς αντίθετη πλευρά της περιφέρειας του Ντόνεσκ, στο λιμάν. Ναι, καλά ακούσατε, όπως ανέφερε σε ανακοίνωσή του πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, μονάδες του Ρωσικού στρατού και πιο συγκεκριμένα της ομάδας δυνάμεων δυτικά έθεσαν υπό τον έλεγχό τους το σημαντικό οικισμό Τόρσκοε, που βρίσκεται ανατολικά από την πόλη Λιμάν, σε απόσταση μόλις 10 χιλιόμετρων, σημαίνοντας συνεγερμό στις Ουκρανικές δυνάμεις που βλέπουν τους Ρώσους να πλησιάζουν και αναγκάζοντας τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας Αντρέι Μπολεούσοφ να αποστείλει συγχαρητήριο τηλεγράφημα στη διοίκηση και στο προσωπικό της 67ης Μηχανοκίνης Μεραρχίας Τυφεκιοφόρων για την επιτυχή ολοκλήρωση των πολεμικών αποστολών και την απελευθέρωση του χωριού Τόρσκοε στη λαϊκή δημοκρατία του Ντόνεσκ από τους νεοναζί, όπως αναφέρει η σχετική ανακοίνωση που εξεδόθη. Σαν να μην έφτανε όμως μόνο αυτή η είδηση, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας προχώρησε και σε μια δεύτερη ανακοίνωση, στην οποία είπε ότι ο Ρωσικός στρατός προχώρησε ακόμα περισσότερο και στα δυτικά του Ποκρόβσκ, καταλαμβάνοντας τον οικισμό Νοβοαλεξανδρίβκα. Αυτές είναι φυσικά ενδείξεις κατάρρευσης των Ουκρανικών αμυντικών γραμμών, αφού μετά από μια παύση στις ανακοινώσεις περί κατάληψης νέων οικισμών, τώρα βλέπουμε να παίρνονται 2-2 από τους Ρώσους. Και όλα αυτά ενώ την ίδια στιγμή βρίσκονται στην Κωνσταντινούπολη αντιπροσωπείες των δύο πλευρών για να συζητήσουν μια πιθανή ειρηνευτική συμφωνία, ή καλύτερα να πούμε να διερευνήσουν αν μπορούν να καταλήξουν τελικά κάποια στιγμή σε μια συμφωνία που θα σημάνει το τέλος του πολέμου. Μέχρι τότε όμως οι Ρώσοι προχωρούν και προχωρούν σημαντικά, και μάλιστα σε πολλές και διαφορετικές κατευθύνσεις.